Το Yellowstone για πολλούς είναι απλά ένα όμορφο εθνικό πάρκο στη ΣΥΠΑ. Ένα μέρος με θερμές πηγές, βουτιές σε φυσικές πισίνες και πανέμορφα τοπία, αλλά κάτω από αυτή την ιδηλιακή εικόνα κρύβεται κάτι που μπορεί να αλλάξει τον κόσμο και δεν είναι υπερβολή. Το Yellowstone είναι μια υπερηφαίστεια, και όταν λέμε υπέρ, το εννοούμε. Δεν είναι ένα συνηθισμένο ηφαίστειο που εκρήγνεται και τελειώνει. Είναι μια τεράστια κοιλότητα μαγματικής ενέργειας, θηρίο που κοιμάται κάτω από την επιφάνεια της γης. Και εδώ είναι το πρώτο σοκ. Το Yellowstone έχει εκραγεί στο παρελθόν, και όταν εκρήγνεται, δεν είναι απλά μια τοπική καταστροφή. Είναι ένα γεγονός που μπορεί να επηρεάσει ολόκληρο τον πλανήτη. Οι επιστήμονες μιλούν για 3 μεγάλες εκρήξεις στην ιστορία του. Yellowstone, η τελευταία ήταν πριν από περίπου 640.000 χρόνια. Τότε, η έκρηξη ήταν τόσο ισχυρή που άλλαξε το χάρτη της Αμερικής, τόση τέφρα, τόσο τεράστιες ποσότητες υλικού, που η γη γύρω έγινε ακατοίκητη για πολύ καιρό. Και εδώ είναι το δεύτερο σοκ. Η έκρηξη ενός υπερηφαιστείου δεν είναι σαν μια κανονική. Δεν μιλάμε για μια φωτιά που ανεβαίνει από το έδαφος. Μιλάμε για μια τεράστια έκκληση ενέργειας που δημιουργεί σύννεφα τέφρας χιλιάδων μέτρων, που καλύπτουν τον ουρανό και μπλοκάρουν το φως του ήλιου. Φαντάσου αυτό, ένα παχύ πέπλο τέφρας που καλύπτει τον ουρανό για μήνες, θερμοκρασίες που πέφτουν δραματικά, φθινόπωρο που μοιάζει με χειμώνα, καλλιέργειες που δεν μπορούν να αναπτυχθούν. Και μια ανθρωπότητα που θα πρέπει να αντιμετωπίσει έναν ηφαιστειακό χειμώνα, αυτό που κάνει το Yellowstone ακόμα πιο τρομακτικό είναι ότι δεν υπάρχει σαφής τρόπος να προβλέψεις πότε θα συμβεί. Οι επιστήμονες παρακολουθούν συνεχώς το έδαφος, τις δονήσεις, την αύξηση ή μείωση της θερμοκρασίας, την κίνηση. Αλλά ένα υπερηφαίστειο δεν δίνει πάντα ξεκάθαρα σημάδια πριν ξυπνήσει, και εδώ είναι το σημείο που πολλοί λένε: αν ήταν εκραγή, θα το είχαμε καταλάβει. Αλλά η αλήθεια είναι ότι η φύση δεν ακολουθεί πάντα ανθρώπινα χρονοδιαγράμματα. Μπορεί να υπάρχει μια περίοδος ηρεμίας και ξαφνικά, μέσα σε λίγες μέρες ή εβδομάδες, να αρχίσει μια αλυσιδωτή αντίδραση. Ας δούμε όμως και τα σημάδια που έχουν ανησυχήσει πολλούς ανθρώπους. Σεισμοί που γίνονται πιο συχνοί, αλλαγές στη στάθμη του εδάφους, αυξημένη θερμοκρασία σε κάποιες περιοχές. Και φυσικά οι τεράστιες θερμές πηγές και τα γεωθερμικά φαινόμενα που δείχνουν ότι υπάρχει ενεργή ενέργεια. Αλλά το πιο τρομακτικό δεν είναι μόνο η έκρηξη, είναι το μετά. Όταν μια τέτοια έκρηξη συμβεί, η ζωή δεν θα συνεχίσει όπως πριν. Δεν θα είναι μόνο οι κοντινές περιοχές που θα καταστραφούν, θα είναι όλος ο πλανήτης. Και τότε έρχεται η ερώτηση που κανείς δεν θέλει να απαντήσει: τι θα κάνει ο άνθρωπος όταν η φύση αποφασίσει να καθαρίσει τον ουρανό? Υπάρχουν θεωρίες ότι η ανθρωπότητα θα μπορούσε να αντιμετωπίσει έναν τέτοιο ηφαιστειακό χειμώνα με αποθήκευση τροφίμων, με τεχνολογικές λύσεις, με αλλαγή τρόπου ζωής, αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν έχουμε ξαναζήσει κάτι τέτοιο σε παγκόσμια κλίμακα, και κανείς δεν ξέρει πόσο θα αντέξουμε. Και τώρα, το πιο σοκαριστικό: το Yellowstone δεν είναι το μόνο υπερηφαίστειο στον πλανήτη. Υπάρχουν κι άλλα, αλλά το Yellowstone είναι το πιο γνωστό και το πιο κοντινό σε μεγάλες ανθρώπινες πόλεις, οπότε η ερώτηση δεν είναι αν θα εκραγεί. Η ερώτηση είναι πότε, και αν θα είμαστε έτοιμοι, και αν κάτι τέτοιο συμβεί, δεν θα είναι μόνο ένα γεγονός, θα είναι μια αλλαγή. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο και θέλεις να μάθεις περισσότερα για το Yellowstone ή άλλα μυστήρια της φύσης, γράψε στα σχόλια και μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή, γιατί το επόμενο βίντεο μπορεί να είναι ακόμα πιο σοκαριστικό.